Ο επόπτης ο Ηλίας Θαλάσσης από την Εύβοια έμεινε με την κόκκινη σημαία κάτω. Για να δούμε εδώ. Ο Γεωργιάδης είναι στην καρδιά της άμυνας και βέβαια είναι σε καθαρή θέση offside, τουλάχιστον 1 μέτρο μέσα όταν του γίνεται η πάσα. Στη συνέχεια θα κάνει την κεφαλιά και ο Νασιόπουλος, μπαίνοντας στη φάση, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Με αυτόν τον γκολ ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ στο 88. Επαναλαμβάνω, όχι ο Νασιόπουλος βέβαια στο τελείωμα της φάσης, αλλά ο Γεωργιάδης όταν δέχθηκε την πάσα και έκανε την κεφαλιά για τον Νασιόπουλο ήταν σε θέση offside και είναι λάθος του βοηθού διαιτητή του Θαλάσση από την Εύβοια ότι δεν το υπέδειξε. Ο λόγος στο Βαγγέλη Μελέκογλου. Από εδώ βέβαια δεν φαίνεται ότι ο Γεωργιάδης κάνει από θέση offside την πάσα. Βλέπουμε τον γκολ του Νασιόπουλου, αλλά όπως είδαμε εδώ ο Ρότσα, πολύ χαρακτηριστικό